Καλησπέρα σας. Αν νιώθεις πως το παιδί σου αλλάζει, πως το παιδί σου απομακρύνεται, πως το παιδί σου ελέγχει το φαγητό με τρόπους που σε ανησυχούν, τότε δεν φταίς εσύ, αλλά ούτε και εκείνο φταίει. Η νευρική ανορεξία δεν είναι απλά μια δίαιτα που ξέφυγε, αλλά μια προσπάθεια ελέγχου, σε έναν κόσμο που για το παιδί μοιάζει ανεξέλεγκτος. Η άρνηση λοιπόν του φαγητού κρύβει από πίσω φόβο. Φόβο να μεγαλώσω. Φόβο να μην απογοητεύσω. Φόβο να τα κάνω όλα σωστά. Φόβο για να μην χάσω την αγάπη σας. Αν εσύ λοιπόν βλέπεις τα κιλά να χάνονται, τότε μη μένεις εκεί. Αλλά συγκεντρώσου στην απόσταση που υπάρχει ανάμεσά σας. Δεν είναι το πρόβλημα να ξαναρχίσει το παιδί να τρώει, αλλά το πρόβλημα λύνεται με το να ξαναχτιστεί η σχέση σας, να ξαναγεννηθεί η εμπιστοσύνη. Αν λοιπόν βλέπεις κάτι, μίλα, ζήτα βοήθεια, απευθύνσου σε έναν ειδικό. Η νευρική ανορεξία μπορεί να θεραπευτεί, μόνο όμως όταν σπάσει η σιωπή που κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Καλό βράδυ.